Open. Παράθυρο στην κοινωνία. Σαββάτο να είναι μάστορα κι ας είναι 1000 ώρες. Γλυκό χαράζει Σαββάτο κι αν πληρωθώ το βράδυ θα φάει μηγά σίδερο και το κουνούπι ατσάλι. Σαββάτο να είναι μάστορα κι ας είναι 1000 ώρες το βράδυ που θα πληρώσει. Σαββάτο να είναι μάστορα, η νέα εκπομπή από τη συχνότητα της ΕΡΤ που είναι πάντα open στους 106,7 στην Αττική και ενίοτε στους 97,3 στη Βιωτία και στους 96,5 στην Εύβοια και φυσικά και από το διαδίκτυο που σας το έχουν κόψει και κλέβετε από το γείτονα. Στο μικρόφωνο ο Παύλος Κυρκασίδης, στην κονσόλα του ήχου ο κύριος Γιάννης Ασημακόπουλος και στο τζουρά ο Υπουργός Κυβερνητικής Παιδείας και Διαβίου Πάθησης Κώστας Τζουράρης, που πριν καλά προλάβει να τραβήξει μερικές τζούρες εξουσίας, την άκουσε κι αυτός και άρχισε τα κουβαρνταλίκια, χαρίζοντας νησιά και μιλώντας για δράκους που ήρθαν να του κλέψουν τη λάγνα υπογεγραμμένη κάτω από το πάντα δοτικό ωμέγα. Εσείς οι δημοσιογράφοι και οι υπόλοιποι βέβαια να καταλάβετε το εξής. Ενδεχομένως λόγω της ευδείας, ας πούμε, του ότι είμαστε μεταξύ μας κτλ. Νομίζετε ότι γενικώς δεν απειλούμεθα, εκτός κάτι 16 νησιά που ζητάει ο Ερντογκάν, αυτά είναι άλλη σημασία. Το να χάσεις νησιά δεν είναι σπουδαίο. Ο Σολομός λέει, ναι βεβαίως, τα ξαναπαίρνεις. Και να μην τα πάρεις. Ναι μωρέ, άνευ σημασίας, τι είπε και ο Σολομός, τα παίρνεις, δεν τα παίρνεις και να μην τα πάρεις. Το ότι ζητάει ο Ερντογκάν λοιπόν καμιά 15 νησιά δεν τρέχει και τίποτα, εδώ που τα λέμε, δεν είναι και τίποτα σπουδαίο. Συνήθως τα ξαναπαίρνεις, αλλά και να μην τα πάρεις, πάλι ωραίος είσαι. Και πώς κάνετε έτσι για μια ξαπλώστρα στη Ρόδο, πάρτε τη και πηγαίνετε στη Λούτσα. Και η Λούτσα μια χαρά είναι και φυσικά και σαν τη Χαλκιδική δεν έχει τίποτα. Και επειδή εμείς οι πολίτες αυτής της χώρας δεν είμαστε αρκετά φρικαρισμένοι με όσα συμβαίνουν μέσα μας, γύρω μας, παραπέρα, έχουμε όλα μας τα προβλήματα λυμμένα. Και όταν ακούμε κάτι τέτοιο, δεν τρώμε μια μεγαλύτερη φρίκη, αλλά το μυαλό μας πηγαίνει κατευθείαν στη φιλοσοφία. Έτσι δεν είναι? Ολονών το μυαλό. Και αναρωτιέσαι, άραγε θα συμφωνούσε και ο Αριστοτέλης αυτό? Βεβαίως. Στον Αριστοτέλη αυτό λέγεται σχήμα καθ' υπερβολή. Είπε ότι είναι ένα σχήμα καθ' υπερβολή, δηλαδή ένα χαριτολόγημα, ας πούμε, δηλαδή μια κουβέντα που αναφέρεται σε μια πιθανολόγηση απώλειας εδαφών της Ελλάδας, μια δήλωση που κάνει εντύπωση γιατί δεν ακούγεται από το στόμα ενός οποιουδήποτε ηλιθίου ή έστω άφρονος, αλλά ενός υπουργού. Ή μήπως δεν είναι ο υπουργός? Εγώ είμαι λόγιος. Όπα, να το ξανακούσουμε λίγο αυτό. Εγώ είμαι λόγιος. Είναι λόγιος ο κύριος Ζουράρης. Τα 7-8 χιλιάρικα λοιπόν που παίρνει κάθε μήνα ο κύριος Ζουράρης και όλα τα συμπαραμαρτούντα, έτσι, τα γαμισιάτικα, συγγνώμη για τα γαμισιάτικα κύριε Ζουράρη, και αυτό σχήμα καθ' υπερβολή είναι, δεν τα ενθυλακώνει δηλαδή ως Υπουργός Παιδείας ο κύριος Ζουράρης, αλλά ως λόγιος. Είπα ενθυλακώνει για να ταιριάζει περισσότερο με το mood. Θα έλεγα τσεπώνει, καβατζώνει, παντελονιάζει. Έτσι μιλάει ο κόσμος, ο κοινός. Αλλά μια και ο κύριος Ζουράρης δεν είναι υπουργός και είναι λόγιος και το είπε αυτό υπό την ιδιότητα του λογίου, ας πούμε και εμείς ενθυλακώνει. Εγώ είμαι λόγιος, με ξέρετε 70 χρόνια τώρα που είμαι στο δημόσιο βίο αυτής της χώρας, και όπως καταλαβαίνει και η Κουτσή Μαρία, εκτός από μερικούς δημοσιογράφους οι οποίοι ή λόγω ιδιοτελείας είτε λόγω σαχλαμάρας κάνουν ότι δεν καταλαβαίνουν, ο Ζουράρης δεν μπορούσε παρά να τα πει αυτά και δεν μπορούσε να εννοεί αυτά που εννοήσε ο δημοσιογράφος. Εγώ είμαι λόγιος, γιατί η συζήτηση ήταν για την ελληνική γλώσσα. Ενώ αν χάσουμε την γλώσσα μας, η οποία είναι υπό απειλή, απειλείται. Ως Υπουργός Παιδείας, αλλά ως λόγιος το είπε.
Και μάλιστα ως λόγιος που αγωνιά για το μέλλον της ελληνικής γλώσσας. Γιατί όλοι ξέρουμε εδώ ότι αν κινδυνεύει σήμερα από κάτι η ελληνική κοινωνία, αυτό δεν είναι ούτε τα πολυεθνικά κεφάλαια, ούτε τα 40 ανοιχτά πολεμικά μέτωπα στον πλανήτη, τα μισά έξω από την πόρτα μας, ούτε η χρόνια οικονομική εξαθλίωση εκατομμυρίων πολιτών, ούτε η ανεργία, ούτε η αποσάθρωση και των τελευταίων εργασιακών δικαιωμάτων, ούτε το μέχρι το μεδούλι σάπιο πολιτικό σύστημα της χώρας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ούτε και ο φασισμός που εκ της τέφρας του κούνια που μας κούναγε αναγεννάται για να συνθλίψει την εργατική τάξη. Όχι, η χώρα δεν κινδυνεύει από αυτά κατά τον κύριο Ζουράρη, αλλά κινδυνεύει από τα γκρίνκλις. Από τα γκρίνκλις. Και τα λένε αυτά ποιοι, παρακαλώ? Τα λένε οι ίδιοι άνθρωποι που μετέτρεψαν αυτή τη χώρα σε απικία, υπογράφοντας μνημόνια και κείμενα που καν δεν πρόλαβαν να μεταφραστούν στα ελληνικά. Μην αγωνιάς, κύριε Ζουράρη, για την ελληνική γλώσσα, γιατί ακόμα κι αν οι οχτροί, οι βάρβαροι οχτροί, μας πάρουν όλες τις ελληνικές λέξεις, τη λέξη Καραγκιουζηλίκη θα μας την αφήσουν. Δεν μας την παίρνει κανείς. Θα είναι εδώ για πάντα δική μας, ολόδική μας, να μας θυμίζει το παρελθόν, να μας καθορίζει το παρόν και να μας προδιαγράφει και το μέλλον. Όπου κοιτάζω να κοιτάζεις, όλη η Ελλάδα ατέλειωτη παράγκα, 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 παράγκα το χειμώνα, και εσύ μιλάς σαν πτώμα. Ο λαός στα πεζοδρόμια, κουλούρια ζητάει και λαχεία, κοπάδια, κοπάδια, κοπάδια στα υπουργεία, αιτήσεις για τη Γερμανία. Κυράδες, φιλάνθρωποι παπάδες, εργολαβίες, ψαλμοδίες και καντάδες. Η Ευανθούλα κλαίει πριν να κοιμηθεί, την παρθενιά της βγάζει στο σφυρί. Στα γήπεδα η Ελλάδα να στενάζει, στα καφενεία μπιλιάρδο, καλαμπούρι και χαρτί. Στέκει στο περίπτερο, διαβάζει φυλάδες με μια μισή δραχμή. Όχι, όχι, αυτό δεν είναι τραγούδι, είναι η τρυπιά στέγη μιας παράγκας. Είναι η γόμπα που μάζεψε ένας μάγκας και ο χαφιές που μας ακολουθεί. Και αντί για οποιαδήποτε συγγνώμη μετά από όλα αυτά, έστω μία συγγνώμη για το... δεν είναι ατόπιμα αυτό. Είναι πολιτικό έγκλημα, λεκτικό αλλά πολιτικό έγκλημα. Αντί λοιπόν για οποιαδήποτε συγγνώμη για αυτό το πολιτικό λεκτικό του έγκλημα, η οποία φυσικά θα μπορούσε να γίνει δεκτή μόνο αν ακολουθούσε και μια παρέτησή του, ο ίδιος αυτός, ο αυτοαποκαλούμενος λόγιος, μόνος του τα λέει, έτσι, μόνος του χρήζεται λόγιος, καβάλα στο άτι της έπαρσης του και μιλώντας για τον εαυτό του στον τρίτο ενικό. Αυτό σπάνια το ακούς. Έτυχε να το ακούσουμε και από τον κύριο Γιώργο Νταλάρα. Ξέρετε, να μιλάει ο άλλος για τον εαυτό του και να μιλάει στο τρίτο ενικό. Δεν ξέρω αν αυτό αφορά άλλα πεδία ενδιαφέροντος επιστημονικού, αλλά σίγουρα υποδεικνύει κάτι στην ψυχοσύνθεση του ανθρώπου. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, μιλώντας στον τρίτο ενικό, κάνει λόγο για ηλίθιους δημοσιογράφους και για κουτσές Μαρίες, που ακόμα και αυτές καταλαβαίνουν, μόνο οι ηλίθιοι δημοσιογράφοι δεν καταλαβαίνουν, εννοώντας σαφώς, όταν μιλάει για κουτσή Μαρία, εννοώντας σαφώς την ηλίθια πλέμπα, έτσι τον βλέπουν το λαό, που απλώς ανέχεται στοικά, μέχρι βέβαια να βαρεθεί κάποια στιγμή να ανέχεται. Να ξεχάσει και το κουτσότι στο ποδάρι η κουτσή Μαρία και να πάρει και στο κυνήγι όχι μόνο τον κάθε πολιτικό, αν όχι και ποινικό απατεώνα και δυνάστη του, αλλά και το κάθε άμετροεπές ψώνιο τύπου Ζουράρη, που αποφάσισε να κάνει την ιδιαίτερη ψυχοπνευματική του ιδιοσυστασία να την κάνει επάγγελμα. Και τι επάγγελμα? Το πιο επικερδές σε αυτή η χώρα.
ή, για να είμαστε ακριβείς, το μόνο επικερδές πλέον σε αυτή τη χώρα. Το επάγγελμα του Υπουργού, το επάγγελμα του βουλευτή, το επάγγελμα του Πρωθυπουργού. Όμως ποτέ, κύριε Ζουράρη μας, μην υποτιμάς αυτή την ηλίθια πλέμπα. Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί ξαφνικά να πάθεις από αυτή την αμόρφωτη, την κουτσίκυρα Μαρία. Γιατί, όπως μου λέγε και εμένα τις προάλλες ο Θουκυδίδης, συζητούσαμε για τα τελευταία ξεφτιλίκια σας, ξέρεις, αυτό το μεθοδευμένο ξέπλυμα της Χρυσής Αυγής, αυτό λοιπόν που μου είπε ο Θουκυδίδης είναι πως όσο περισσότερο ανεβαίνει η μαϊμού, τόσο πιο πολύ φαίνεται ο κόλος της. Και μπροστά σε έναν πολιτικά τόσο ξετσίποτο κόλο, ενίοτε το μπαστούνι της κουτσής Μαρίας, μπορεί να είναι και εκείνη η λύσης, η κάποια λύσης που έλεγε ο ποιητής. Εσύ, κουτσή Μαρία, τι λες για όλα αυτά? Ήτανε τρεις αδερφωμένοι, κομματελεία περισπομένοι, κομματελεία περισπομένοι. Ήτανε τρεις αδερφωμένοι. Καλέ κύρα Μαρία, τι λες για όλα αυτά? Καλέ κύρα Μαρία, μας πήρανε τα λεφτά. 1, 2, 3, 4, 0 και απ' την τριανδρία νεότερο ουδέν. Ήτανε τρεις κι οι τρεις αδέρφια, με τα βιολιά τους και με τα τέτοια, με τα βιολιά τους και με τα τέτοια. Ήτανε τρεις κι οι τρεις αδέρφια. Καλέ κύρα Μαρία, τι λες για όλα αυτά? Καλέ κύρα Μαρία, μας πήρανε τα λεφτά. 1, 2, 3, 4, 0 και απ' την τριανδρία νεότερο ουδέν. Σικάγο βρήκα και δουλειά και βρήκα. Άλλα κόκκινο μάλα. Καλέ κύρα Μαρία, τι λες για όλα αυτά? Είναι η εκπομπή Σαββάτων Ανεμάστορα. Στο μικρόφωνο ο Παύλος Κυρκασίδης. Μπορείτε να μας στέλνετε τα μηνύματά σας. Γράφετε ένα πι, αφήνετε κενό στο 54045 για να μας πείτε τις σκέψεις σας, τους προβληματισμούς σας, κάποιες παρατηρήσεις αν έχετε να κάνετε. Οι τρεις πρώτοι που θα πάρουν τηλέφωνο, τι έχουμε να τους δώσουμε? Τίποτα δεν έχουμε να τους δώσουμε. Δεν θα σας δίνουμε τίποτα από αυτή την εκπομπή, γιατί δεν θέλουμε να σας κακομάθουμε και κυρίως δεν θέλουμε να σας διαφθείρουμε. Δεν είναι ανάγκη να κερδίζουμε κάτι όταν συμμετέχουμε σε οτιδήποτε. Ας το κάνουμε έτσι, για την πλάκα μας, για το χαβαλέ. Ας το κάνουμε γιατί απλά έτσι γουστάρουμε. Νομίζω ότι οποιαδήποτε συναλλαγή, ακόμα και αν είναι ένα βιβλίο, αν είναι κάτι, ας πούμε, ξέρω που, αντικειμενικά καλό, νομίζω μας βάζει σε μια διαδικασία σκέψης. Τι μου δίνεις, τι σου δίνω, να αγωνιστείς να είσαι από τους τρεις πρώτους. Όχι, δεν θέλουμε από αυτή την εκπομπή τουλάχιστον να δίνουμε τίποτα, εκτός από τις ανιδιοτελείς σκέψεις και την καρδιά μας.
Και λέω ανιδιοτελείς σκέψεις, η μία κουβέντα φέρνει την άλλη, γιατί εμείς από αυτή την εκπομπή, δεν μιλώ βέβαια εξ ονόματος της Earth Open, ο Μιλών δεν πιστεύει στην αντικειμενική δημοσιογραφία. Είναι μια λέξη η οποία, ας μου επιτραπεί η έκφραση, έχει ξεπαρθενευτεί από πολλούς, έχει ξεσκιστεί κυριολεκτικά, για την ακρίβεια. Πιστεύω στην ανιδιοτελή δημοσιογραφία. Μπορείς δηλαδή να κάνεις και λάθος, αρκεί μπορεί η απόψη σου να είναι λάθος, δεν έχει ιδιαίτερη σημασία τόσο αυτό, όσο να μην είναι κατ' εντολή, όσο η άποψή σου να μην είναι ένα αντάλλαγμα είτε για τον μισθό που παίρνεις, είτε για άλλα πράγματα τα οποία παίρνεις και δεν φαίνονται. Υπό την έννοια αυτή είμαι πάρα πολύ επιφυλακτικός, και καλό θα είναι να είστε κι εσείς επιφυλακτικοί όταν ακούτε για αντικειμενική δημοσιογραφία. Τα παραδείγματα είναι άπειρα και πρόσφατα, ολόφρεσκα. Έρχονται από το Χαλέπι, το μαρτυρικό Χαλέπι, όπου ο πόλεμος της παραπληροφόρησης από τη Δύση κυρίως είναι πέραν κάθε φαντασίας. Μας έρχονται στο μυαλό ιστορίες με κορμοράνους από την εποχή του Κουβέιτ. Ας είμαστε υποψιασμένοι, ας είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στο τι επιλέγουμε να ακούσουμε, και ακόμα περισσότερο αφού το ακούσουμε να το επεξεργαστούμε μέσα μας λογικά και να μην μένουμε μόνο σε εντυπωσιακούς τίτλους, οι οποίοι στην πλειονότητά τους είναι για να σας χειραγωγήσουν και όχι για να σας ενημερώσουν. Φαίνεται να ακούγονται λίγο αφοριστικά αυτά όλα, αλλά η πραγματικότητα είναι πολύ πιο ζωφερή από αυτά που λέω. Κυριολεκτικά ο ελληνικός χώρος, ο δημοσιογραφικός, ζέχνει. Οι λέξεις είναι λίγες, κυριολεκτικά ζέχνει από κάθε άποψη. Ένας από τους σκοπούς της εκπομπής αυτής είναι όσο μπορεί, στο μέτρο του δυνατού και με τις ταπεινές της δυνάμεις, όσο μπορεί να σπάσει, να ανοίξει αυτό το σπυρί, όχι για να του θεραπεύσει αστεία πράγματα, αλλά έστω για να βγει λίγο πίον, έστω για να πάρετε μία ιδέα, μία παραπάνω ιδέα, γιατί σίγουρα έχετε μία παραπάνω ιδέα για το πόσο χειρότερα είναι τα πράγματα στον ελληνικό τύπο και στο διαδικτυακό και στον άλλο, τον έντυπο, πολύ πιο χειρότερα από ό,τι φαντάζεστε. Σε λίγο θα μιλήσουμε στο πλαίσιο αυτού του θέματος, το οποίο θα το δούμε σήμερα λίγο σε αδρές γραμμές. Θα μιλήσουμε με μία συνάδελφο, την Μαρία την Κωνσταντοπούλου, η οποία είχε μια περιπέτεια, να το πούμε έτσι, τις προάλλες, και την οποία είχε το σθένος να βγει, να δημοσιοποιήσει, έχοντας και εκείνη κατά νου να προσπαθήσει έστω να ανοίξει λίγο από αυτό το σπυρί, από αυτό το κακοφορμισμένο σπυρί που λέγεται ενημέρωση στην Ελλάδα, και μάλιστα διαδικτυακή δημοσιογραφία, και όχι μόνο. Αν μπορούμε να έχουμε στο τηλέφωνο την Μαρία, ναι, θα μας πει τη δική της. Μαρία, ακούτε? Καλή σου μέρα. Καλημέρα. Καλημέρα στους ακροατές. Καλημέρα και σε σένα. Καλή αρχή στην εκπομπή, στην Earth Open, ευχαριστούμε πολύ. που είσαι στην παρέα μας, και νομίζω ότι μέσα από τις σαββατιάτικες εκπομπές θα μπορούμε να πούμε πολλά θέματα που αφορούν το κλάδο μας και όχι μόνο. Ναι, ελπίζω. Δεν ξέρω τώρα τι ακριβώς θέλεις να συζητήσεις. Σε άλλες αυτές τις μέρες είχε γίνει αρκετά viral, να το πούμε έτσι, σύγχρονα αυτό το θέμα, αυτή η ανάρτησή μου στο διαδίκτυο. Έχει γίνει viral και όλοι ξαφνικά πέσαμε από τα σύννεφα.
Ναι, ξαφνικά, ναι, σαν να αποκαλύψαμε την πυρίτιδα. Άχα ένα ελάφι, ένα ελάφι. Όλοι το συζητάμε, όλοι το γνωρίζουμε. Από τη μικρότερη μέχρι τη μεγαλύτερη εμπειρία όλοι την έχουμε αντιμετωπίσει. Αυτή την εμπειρία που είδα εγώ και την πρόσφατη μου εμπειρία μέσα στο πλαίσιο της συνέντευξης. Άλλοι έχουν δουλέψει στα sites και το βιώνουν στην καθημερινότητά τους. Θέλεις να μας πεις σε αδρές γραμμές τι ακριβώς συνέβη? Μέσα στο άνοιγμα του καινούργιου ομίλου Βαξεβάνη ξεκίνησε η εφημερίδα, η έκδοση της εφημερίδας και κατόπιν στα σχέδιά τους ήταν το site. Μέσα στην αναζήτηση που κάνω εγώ τα τελευταία χρόνια δουλειά, είπα να στείλω το βιογραφικό μου στη συγκεκριμένη εταιρεία, στο συγκεκριμένο όμιλο. Με καλέσανε, βέβαια μου είπανε όταν με πήραν τηλέφωνο για να κλείσουμε το ραντεβού, σαν πρώτη κουβέντα, αν είχα δελτίο παροχής, γιατί αν δεν είχα δεν θα τους ενδιέφερε καν να με δουν. Τους είπα ότι όντως δεν έχω, γιατί είναι μεγάλη διαδικασία να βγάλεις και να διατηρήσεις το δελτίο παροχής και το απέφευγα. Παρ' όλα αυτά να μου δίνω την ευκαιρία να κάνουμε την κουβέντα, γιατί έχω ανάγκη τη δουλειά. Φυσικά. Και να δούμε, μπορούμε να συζητήσουμε κάποιο άλλο τρόπο πληρωμής και φυσικά να πω και στη διαδικασία ποιες είναι και ποιες οι εργασιακές συνθήκες σε αυτή τη δουλειά, παρόλο που δεν θέλω να μου τις προτάξουν, αλλά να ξεκαθαρίσουν το θέμα αν έχω ή αν δεν έχω, έχω μπλοκάκι, γιατί το μισθολόγιο δυστυχώς ήταν... είναι απαγορευμένη λέξη. Απαγορευμένο, το απέτρεπαν αυτοί και όλες, θεωρούσαν ότι πρέπει να ξεκινήσουν νέοι συνεργάτες τους με δελτίο παροχής. Λοιπόν, έγινε αυτή η συνάντηση. Αυτό το περιστατικό δεν αφορά μόνο εμένα, αφορά και άλλους συναδέλφους που βρεθήκαμε στην ίδια μέρα. Συγκεκριμένα βρέθηκα και με άλλους μαζί στην συγκεκριμένη εταιρεία, όπου μας είπαν ότι εκτός από το μπλοκάκι το οποίο πρέπει να το έχουμε βγάλει πριν το ραντεβού μας. Μάλιστα. Θέλεις μήπως, με συγχωρείς να σε διακόψω Μαρία, με συγχωρείς να σε διακόψω πριν το ραντεβού. Πριν το ραντεβού, γιατί μας είπαν ότι χθες έπρεπε να το έχεις βγάλει το μπλοκάκι και μετά να έρθεις εδώ. Θέλεις να πεις μήπως στον κόσμο, στους ακροατές, να γνωρίζουν τι σημαίνει μπλοκάκι για ένα δημοσιογράφο πρακτικά, οικονομικά τι σημαίνει? Πρακτικά σημαίνει ότι αν δεν έχεις βασική ασφάλιση θα πρέπει να ασφαλιστείς στον ΟΑΕ που είναι 200 ευρώ το μήνα. Μάλιστα. Έχεις φορολογικές επιβαρύνσεις, έχεις ΦΠΑ, έχεις το τέλος επιτιδεύματος. Στην ουσία δηλαδή είσαι ένας ελεύθερος επαγγελματίας, αν καταλαβαίνουμε καλά, είσαι ένας ελεύθερος επαγγελματίας, αλλά ταυτόχρονα έχεις και τα κακά του υπαλλήλου, έτσι. Σίγουρα. Γενικώς είναι κάτι που όσοι δημοσιογράφοι το έχουμε και το είχαμε ανοίξει τα προηγούμενα χρόνια προσπάθησαν ή προσπαθούν όλοι να το κλείσουν, γιατί δυστυχώς τα έσοδα είναι πολύ λιγότερα από τα έξοδα. Οπότε το μπλοκάκι πλέον έχει γίνει εντελώς απαγορευτικό. Τώρα πώς αυτή η εταιρεία επέμενε σε αυτό το κομμάτι και ήθελε μάλιστα να στήσει και ένα site πληρώνοντας τους ανθρώπους με δελτίο παροχής, δεν ξέρω πώς το σκέφτονταν. Τέλος πάντων έγινε αυτή η συνάντηση πρώτη. Δεν αναφερθήκαμε καθόλου στα εργασιακά δεδομένα. Ήρθε και ο λογιστής να μας αναλύσει πώς είναι το μπλοκάκι, τι πρέπει να κάνουμε. Βέβαια πήγε να μας παγιδεύσει αρκετές φορές ότι δεν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα και ότι με τον νόμο Κατρούγκαλου από το 2017, 1η του 2017, όλα τα πράγματα θα είναι πιο απλά, πιο εύκολα, ότι δεν θα είναι τόσο δυσβάσταχτο να έχει στο μπλοκάκι. Προσπάθησε να μας πει, τέλος πάντων, επειδή είχαμε ανάγκη τη δουλειά, κάποιοι πήγαμε και στους λογιστές μας. Μαρία μου, εδώ να μου επιτρέψεις να κάνω το συνήγορο του διαβόλου και να πω ότι μέχρι εδώ, επειδή δεν ξέρουμε ποια είναι η αμοιβή που σου πρότειναν μέχρι αυτή τη στιγμή, εγώ θα το συζητούσα το θέμα και θα περίμενα να δω πώς είναι η αμοιβή. Βεβαίως, όσα και αν είναι τα έξοδα από ένα μπλοκάκι, εάν η αμοιβή είναι σε κάποιο ύψος, θα πω ότι εντός για να ακούσουμε λοιπόν την αμοιβή. 600 ευρώ μείκτα. Πόσο, συγγνώμη, πόσο? Μ' ακούτε? Ναι, για πες πόσο. Ναι, η αμοιβή ήταν σε 600 ευρώ μείκτα, όπου από τα 600 θα πρέπει να αφαιρούμε τα 200 ευρώ του ΟΑΕ κατά μέσον όρο και τα 120 ευρώ του φόρου που μας αντιστοιχούσε. Κοινώς θα μας μέναν 330 στην καλύτερη περίπτωση 330 ευρώ, που δεν ξέρω τώρα αν είναι 200 ΟΑΕ ακριβώς ή 250 ή 180. Πάντως από τα 600 τα μισά χρήματα θα σου μένανε. Βέβαια οι απαιτήσεις που θα είχε η εταιρεία δεν θα ήταν ως εξωτερικού συντάκτη, γιατί με 300 ευρώ θα μπορούσα να προτείνω ότι είσαι ένας εξωτερικός συνεργάτης,
ο οποίος έχεις μια μικρή συμμετοχή με την εταιρεία και να πεις ότι θα δίνω κάποια θέματα, θα βοηθάω κάπως και θα παίρνω 300 ευρώ. Η απέτηση ήταν πενθήμερη εργασία, η οποία είχε 8 ώρες δουλειά στο minimum. Μας είπαν ότι πριν το 8ωρο... Πενθήμερη εργασία, 8, πενθήμερο και 8ωρο, δηλαδή 40 ώρες. Που η βασική βάρδια θα ήταν 8 ώρες. Βέβαια είπε ότι μας είπαν ότι αυτός που θα είχε τη βάρδια θα περνάσει και μία ώρα νωρίτερα για να προετοιμάσει τα θέματα. Κλασικά, η πρωινή βάρδια θα ξεκινούσε οι 6-7 το πρωί, που σημαίνει θα πρέπει να πήγαινες 5,5 ώρα για να ετοιμάσει τα θέματά τους, και η βραδινή, η τελευταία βάρδια θα τελειώνει γύρω στις 12 με 1 τη νύχτα, όπου πάλι θα έφευγες γύρω στις 2. Και μάλιστα αυτός που θα είχε τη βραδινή βάρδια από την ομάδα είχε και την υποχρέωση, επιστρέφοντας στο σπίτι του, αφού θα του επιτρέπανε να φύγει από την εφημερίδα γύρω στη 1 ή 2 η ώρα, τα μεσάνυχτα μιλάμε πάντα, να ανεβάσει και κάποια θέματα για καμία ώρα από το σπίτι του. Επίσης το Σαββατοκύριακο θα μας αντιστοιχούσαν 1-2 Σαββατοκύριακα το μήνα, 7 ημέρες δηλαδή συνεχούς εργασίας. Μάλιστα. Τα οποία δεν θα τα πληρωνόμασταν φυσικά, γιατί η αμοιβή της Σαββατιάτικης εργασίας δεν υφίσταται πλέον. Το ρεπό δεν μπορούσαν να το ξεκαθαρίσουν και να το υποσχεθούν, γιατί ο κόσμος που θα αποτελούσε το site θα ήταν λίγο τουλάχιστον στην αρχή. Κοίταξε να δεις, ρε Μαρία, κάτσε τώρα, περίμενε, μην είμαστε κι εμείς παράλογοι. Με 300 ευρώ το μήνα, εντάξει, μπορείς και εσύ να κάνεις και λίγο τα στραβά μάτια. Έτσι δεν είναι τώρα, είναι πολλά τα λεφτά, δεν είναι τώρα. Εντάξει. Ναι, βέβαια, είναι έτσι. πολλά τα λεφτά. Δεν μου λες, Μαρία, να σε ρωτήσω κάτι, συγγνώμη. 7 ημέρες σε 9 ώρες την ημέρα. Δεν μου λες, να σε ρωτήσω κάτι. Γνωρίζεις και εσύ πολύ καλά, δεν είναι μια απλή δουλειά τα site. Πολύ πιεστικά, γιατί παίζεις με το δευτερόλεπτο για να ανεβάσεις ειδήσεις, οπότε έχεις φοβερό άγχος. Ναι. Γιατί ο άλλος πρέπει να προλάβει τον άλλον, ο οποίος σε ταχύτητα ντετέ ανεβάζει την είδηση και παίζουμε με τα κλικ. Δεν είναι σαν την εφημερίδα που έχεις να δουλέψει ένα 8ωρο μπροστά σου και τι βγαίνει την επόμενη μέρα. Δεν μου λες, Μαρία, συγγνώμη, επειδή σκεφτόμουν κάτι ερχόμενος εδώ στην Ερτόπεν, σκεφτόμουν την περίπτωσή σου, μήπως έκανες, δεν είχα κομπιουτεράκι μαζί μου, μήπως έκανες καμιά διαίρεση, έτσι, αποτόλμησες να κάνεις κάποια διαίρεση, να δεις, ρε παιδί μου, από αυτά τα 300 ευρώ να διαιρέσεις τις ώρες, πόσο αντιστοιχεί στην ώρα. Ναι, δεν το τόλμησα. Νομίζω ότι είναι κάτι σε επίπεδο Κίνας και μπορεί να είναι και καλύτερα αυτοί από ότι είμαστε εμείς. Δεν ξέρω. Πρέπει να είναι ελάχιστα τα χρήματα, δεν μπορώ να το φανταστώ. Μάλιστα. Ξέρεις γιατί στο ρωτάω αυτό. Διότι το 1935 θέλω να δούμε πόσο ήταν το μεροκάματο. Πάμε να δούμε πόσο ήταν το μεροκάματο το 1935. Ναι. Εκατό δραχμές την ώρα παίρνω τζιβαέρι μου. 100 δραχμές την ώρα παίρνω τζιβαέρι μου. Πες της μάνας σου πως θέλω, βρα μάνα μάνο, να σε κάνω τέρι μου. Πες της μάνας σου πως θέλω, βρα μάνα μάνο, να σε κάνω τέρι μου. Θα σου χτίσω ένα σπίτι γύρω με σκαλώματα. Θα σου χτίσω ένα σπίτι γύρω με σκαλώματα. Να ανεβαίνεις να μου κάνεις βράμα να μάνω, σκέρτσα και καμώματα. Να ανεβαίνεις να μου κάνεις βράμα να μάνω, σκέρτσα και καμώματα. Θα σου τηγανίζω ψάρια με μπατζάρια σκορδάλια. Θα σου τηγανίζω ψάρια με μπατζάρια σκορδάλια. Θα παίρνουμε όλα τα βράδια βράμα να μάνω, με ρετσίνα και βιόλια. Θα
Περνούμε όλα τα βράδια βραμαναμάνο με ρετσίνα και βιόλια. Σάββατο να είναι μάστορα, στο μικρόφωνο ο Παύλος Κυρκασίδης. Μιλάμε με τη συνάδελφο δημοσιογράφο Μαρία Κωνσταντοπούλου και μας εξιστορεί τη μικρή πικρή της ιστορία, η οποία λίγος πολύ δεν είναι μόνο η δική της ιστορία, είναι η ιστορία των περισσότερων εξημών, η τραγική ιστορία των περισσότερων εξημών, την οποία θα τη μάθετε σιγά σιγά και θα εκπλαγείτε. Μαρία. Λοιπόν, 100 δραχμές την ώρα έπαιρνε το 35. Θα ήθελα να μην επικεντρωθούμε, θα πω αναλυτικά έτσι πως τα θέλεις να ακούσουν και οι ακροατές μας όλα αυτά που συνέβησαν σε μένα, αλλά όντως όπως το είπες δεν αφορούν μόνο το δικό μου θέμα, το δικό σου. Μαρία, σαφώς το τονίζουμε των συναδέλφων μας. Βεβαίως, πολύ σωστά. Τονίζουμε ότι το θέμα δεν είναι προσωπικό. Δεν νομίζω ότι ξαφνικά εσύ ή βγήκε ένας δημοσιογράφος, τρελάθηκε γιατί θέλει να λύσει το προσωπικό του πρόβλημα. Διότι αν το σκεφτούμε έτσι, τότε με αυτόν τον τρόπο επιτυγχάνεις σε στενά πλαίσια, αν σκέφτεσαι στενά, επιτυγχάνεις το ακριβώς αντίθετο αποτέλεσμα, γιατί εγγράφεσαι σε μια blacklist, μια πολύ μεγάλη blacklist, και είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις δουλειά. Άρα λοιπόν τα κίνητρα ενός ανθρώπου που προβαίνει σε μια τέτοια δημόσια καταγγελία, θα έλεγα ότι μόνο τον εαυτό του δεν αφορούν αποκλειστικά, αλλά ολόκληρο τον κλάδο. Ναι, πραγματικά δεν αφορά μόνο εμένα αυτή η περιπέτεια. Απλώς αναφέρουμε την πιο πρόσφατη που μπήκα σε μια διαδικασία να την ανακοινώσω στο διαδίκτυο, και από εκεί και ύστερα φαντάζομαι ότι όλοι βρήκανε ένα μικρό ή μεγαλύτερο σημείο από τη δική τους διαδρομή, γιατί όλοι έχουμε αντιμετωπίσει αυτό το κομμάτι, και μην ξεχνάμε ότι ο κλάδος μας έχει πάνω από 60% ανεργία αυτά τα χρόνια. Υπάρχει ανασφάλιστη εργασία, υπάρχουν τα μπλοκάκια όπως αναφέραμε, υπάρχει η μαύρη εργασία, η απλήρωτη εργασία που τρως μήνες, ώρες, χρόνια με την υπόσχεση ότι θα πληρωθείς, δεν μπορείς να φύγεις γιατί λες θα χάσω και αυτά που δούλεψα. Οπότε είναι μια κατάσταση πραγματικά πάρα πολύ άσχημη, τραγική. Δεν ξέρω τι κάνουν οι ενώσεις και οι υπεύθυνοι από τα σωματεία σε όλο αυτό το επίπεδο, πέραν ότι ίσως θα χρησιμοποιούν, να το πω έτσι, στις προεκλογικές τους καμπάνιες, αλλά στην ουσία να έχει γίνει κάτι δραστικό, ή όπως είχαν πει, να ασφαλιστούν και οι άνθρωποι που δουλεύουν στα site, να ανήκουν και αυτοί στα μέλη των ενώσεων, γιατί είναι εκτός, να πούμε, οι περισσότεροι συνάδελφοι που είναι στα site, είναι κρεμασμένοι. Δεν μπορούν να βρουν πουθενά το δίκαιο τους. Είναι ακάλυπτοι. Αυτό είναι το βασικό. Οπότε έχουμε και αυτά τα πλαίσια. Είναι μια τεράστια κουβέντα. Πραγματικά, και να ολοκληρώσω πραγματικά τεράστια αφήγησή μου σχετικά με τη δική μου την περιπέτεια. Όταν μας είπαν όλα αυτά, φυσικά οι μισοί σηκωθήκαμε να φύγουμε, γιατί όσο και τραγικά να είσαι, δεν μπορεί να φανταστείς ότι θα τρως τόσες ημέρες του μήνα σου, της ημέρας, της εβδομάδας σου, και να παίρνεις αυτά τα λίγα χρήματα που ουσιαστικά δεν λύνεις και τίποτα. Γιατί και όσες ώρες, 9 ώρες που θα είσαι εκεί, ένα καφέ να πιείς, ένα φαγητό να φας, τις βενζίνες σου πήγαινε έλα, τα μετρό σου, όλα τα σχετικά. Μην ξεχνάμε το μετρό είναι ένα 40 και ένα 42,80 την ημέρα. Αν τα διαιρέσουμε αυτά τα 300 ευρώ για τις ημέρες, μπορεί να μην βγαίνουν ούτε καν, ας πούμε, να πάρεις ένα καφέ και να έχεις τα εισιτηριά σου. Και ούτε φυσικά γίνεσαι και επώνυμος, ούτε φαίνεται και το όνομά σου, γιατί η κύρια δουλειά σου είναι η αναδημοσίευση ειδήσεων. Το copy-paste. Το copy-paste, οπότε ούτε υπογραφή σου να πούμε ότι πήγα εκεί και τουλάχιστον διαφημίζω τη δουλειά μου. Αφήνω μία παρακαταθήκη. Γιατί είναι ένα εξωστρεφές επάγγελμα, γράφω αυτά που θέλω να γράψω. Φαίνεται κάπου στο όνομά μου. Ούτε αυτό συμβαίνει. Οπότε πραγματικά γαλέρα. Σε θέλει ένας άνθρωπος εκεί να ανεβάζει τα θέματά του, όχι ο συγκεκριμένος μόνο, μιλάμε γενικά. Βεβαίως. Για να μην το κάνουμε ειδικά. Όχι, δεν το κάνουμε ειδικά, και στο σημείο αυτό, μια και το ανέφερες, που είπες δεν το κάνουμε ειδικά, βεβαίως και δεν το κάνουμε ειδικά. Στο σημείο αυτό, να πούμε ότι με αφορμή τον Βαξεβάνη, βγήκανε κάποιοι τραγικοί και κομικοί τύποι ταυτόχρονα, οι οποίοι φέρονται να
είναι στο μέρος σου. Ίσως όμως να είναι 3 χειρότεροι από τον Βαξεβάνη. Προς το παρόν κρατάμε μια σημείωση και όταν έρθει η στιγμή θα τα πούμε αναλυτικά για αυτούς που πρέπει να τα πούμε. Αυτοί που μας ακούνε ξέρουν ποιους εννοούν και αυτός μας ακούει αυτή τη στιγμή, είμαι 100% σίγουρος. Θα έρθει η στιγμή, πολύ κοντά όμως, θα έρθει η στιγμή και θα πέσει πάρα πολύ γέλιο. Αλλά πάρα πολύ γέλιο. Αυτό το υπόσχομαι στους ακροατές της Earth Open και της εκπομπής, ότι θα γελάσουμε πάρα πολύ. Ωραία, τουλάχιστον να περιμένουμε κάτι ευχάριστο. Ναι. Λοιπόν, ολοκληρώνοντας, φύγαμε, εμείς εγκαταλείψαμε η μισή και μετά μαθαίνουμε από διάφορα comments κυρίως στο διαδίκτυο ότι όλοι είναι πια μισθολόγιο στην εταιρεία αυτή. Μάλιστα. Και σε εφημερίδα και σε site, οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Τώρα δεν ξέρω τι ακριβώς έχει συμβεί. Σε πήρε κάποιος συνάδελφος από αυτούς που μπήκανε μισθολόγιο να σου πει ευχαριστώ ρε Μαρία? Όχι, δεν υπάρχει άνθρωπος να μου πει ευχαριστώ. Δεν ξέρω αν εκφύσατε αυτή η πληροφορία και όλες, αν έχουν υπογράψει άνθρωποι. Δεν έχω κάποιο νέο από το ντοκουμέντο. Εγώ έστειλα μάλιστα και στην υπεύθυνη του site την επόμενη μέρα που άρχισαν να διαρρέονται αυτές οι πληροφορίες, ότι είναι τακτοποιημένος ο κόσμος και με μισθολόγιο κτλ. Αν έχει αλλάξει κάτι. Πριν γράψω μάλιστα και το κείμενο, αν έχει αλλάξει κάτι. Και δεν το κατάλαβα εγώ ή δεν πρόλαβα να με ενημερώσουν. Βέβαια ποτέ δεν μου απάντησε αν έχει αλλάξει κάτι, αν μπαίνω σε μια άλλη διαδικασία, οπότε δεν είχα καμία απάντηση, άρα εγώ έμεινα στις πληροφορίες που βίωσα. Και αυτό κατέθεσα. Ούτε ήθελα να κυτρινίσω τον κύριο Βαξεβάνη, ούτε τον όμιλό του, ούτε τη δουλειά του, ούτε τους συναδέλφους που δουλεύουν εκεί και έχουν ανάγκη αυτή τη δουλειά, γιατί και αυτοί έχουν μείνει πολύ καιρό άνεργοι. Φυσικά. Την προσωπική μου καθαρά εμπειρία, ούτε ονόματα έχω αναφέρει, ούτε ήθελα να το κάνω ειδικά για αυτόν. Μέσα από αυτή την ιστορία να βγει κάτι, τι συμβαίνει στα site, τι λεφτά δίνουνε. Τι ζητάνε τους εργαζομένους, πόσο απαιτητικοί είναι και πόσο αυτό το κομμάτι είναι ψυχοφθόρο, γιατί μπαίνουν στη διαδικασία να σου πούνε ότι εάν είσαι σπίτι σου άνεργος θα είσαι με κατάθλιψη. Οπότε μπορεί να είναι 300 ευρώ τα λεφτά, μπορεί να είναι 8, 9, 10 ώρες η δουλειά σου, 7 ημέρες την εβδομάδα, αλλά ωστόσο θα έχεις δουλειά, θα είσαι μέσα στην παραγωγή, από εδώ θα σου ανοίξει ένας καινούριος κόσμος. Δεν θα είσαι μόνο στο σπίτι, εσύ και η κατάθλιψή σου. Πριν από κάποια χρόνια, Μαρία, προσπαθούσε ο τότε εργοδότης μου να με πείσει ότι δεν μας πληρώνει γιατί δεν έχει χρήματα να μας πληρώσει, και την ώρα που μου έλεγε δεν έχω μία, από το στόμα του κρεμόταν ένα πουρο των 70 ευρώ. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό να πούμε. Μέχρι στιγμή θα μιλήσουμε και σε κάποια στιγμή και για το συγκεκριμένο άτομο, τουλάχιστον όσα γνωρίζω εγώ από εκεί που πέρασα. Και πριν να βγεις να μιλήσεις, είχα χρησιμοποιήσει τη λέξη, Μαρία, είχα χρησιμοποιήσει τη λέξη τραγική, προκειμένου να περιγράψω την κατάσταση στα site. Θέλω να πω στους ακροατές ότι η λέξη αυτή δεν περιέχει ούτε ίχνος υπερβολής και η τραγικότητα δεν συνίσταται μόνο στην οικονομική εξαθλίωση των ανθρώπων αυτών, οι οποίοι υποτίθεται καλούνται να σε ενημερώσουν, αλλά και στο πώς ψυχολογικά επιδρά επάνω τους αυτό και σε τι κατάσταση τους φέρνει. Είχα λοιπόν την τύχη να έχω σε ένα χώρο 10 συναδέλφων, 8 συναδέλφων για την ακρίβεια, είχα την τύχη να μου εμπιστευτούν αρκετοί εξ αυτών, βαρύτατα ψυχολογικά προβλήματα, ο ένας εξ αυτών με αυτοκτονικούς ιδεασμούς, εντάξει, εξαιτίας του απίστευτου στρες που υφίσταντο από το αφεντικό, προοδευτικό και αυτό το αφεντικό. Ξέρεις, όλα αυτά τα αφεντικά βρίσκονται στο λεγόμενο προοδευτικό χώρο. Όχι ότι οι άλλοι είναι καλύτεροι, όχι ότι οι δεξιοί είναι καλύτεροι, αλλά τουλάχιστον οι δεξιοί ξέρεις και ποιοι είναι. Ναι, και για να μιλήσουμε τώρα, επειδή θέλουμε να σπάσουμε σπηριά και δεν θέλουμε να μιλάμε με υπονοούμενα, το να πεις, ας πούμε, για έναν Τράγκα
ότι τι είναι ο τράγκας. Όλοι ξέρουν τι είναι ένας τράγκας. Κανένας όμως δεν ξέρει τι είναι κάποιοι από αυτούς που φέρονται να κινούνται πέριξ του αριστερού χώρου, εντός πολλών εισαγωγικών, πάρα πολλών εισαγωγικών. Τολμώ να πω ότι αυτή είναι και η χειρότερη, γιατί σε αυτούς ο εργαζόμενος πηγαίνοντας εκεί βλακωδώς, επαναλαμβάνω βλακωδώς, επενδύει και συναισθηματικά και ψυχικά σε κάποια πράγματα, ελπίζοντας αν μη τι άλλο ότι δεν είναι δυνατόν αυτοί οι άνθρωποι που εμφανίζονται σε αριστερούς χώρους να είναι χειρότεροι ή χειρότεροι, τα χειρότερα αφεντικά από τους άλλους που γνωρίζουμε. Γενικώς ένας βόθρος και πλέον οι ταμπέλες, ποιος είναι αριστερός, ποιος υποτίθεται υπηρετεί την αριστερά και ποιος τη δεξιά, στο χώρο τουλάχιστον το δικό μας έχει αποδειχθεί ότι όχι απλά δεν έχει κανένα ρόλο, δεν έχει καμιά σημασία, αλλά ακούς αριστερό, εντός εισαγωγικών επαναλαμβάνω, γιατί αρκετά έχει λερωθεί η λέξη αριστερά και με τον ΣΥΡΙΖΑ, εντός εισαγωγικών λοιπόν αριστερό χώρο, ακούς και φεύγεις μακριά. Και ναι, προτιμάσαι να είσαι άνεργος. Δεν είναι δυνατόν να έρχονται άνθρωποι και να σου λένε ότι έχουν βαρύτατες καταθλίψεις και αυτοκτονικούς ιδεασμούς, γιατί το πρες που υφίστανται δεν μπορεί να το φανταστεί ο κόσμος. Αλλά ας το φανταστεί όταν πάει στις ροές του κάθε site και δει ότι έχει μία είδηση ανεβασμένη κάθε 3 λεπτά. Έχει σκεφτεί ποτέ ο κόσμος ποιος χαμάλης ανεβάζει αυτήν την είδηση? Έχει σκεφτεί υπό ποιο καθεστώς ψυχικό εργάζεται? Δεν το έχει σκεφτεί. Και νομίζει ότι αυτό το πράγμα που παίρνει είναι ενημέρωση. Θα έλεγα τι είναι, αλλά σέβομαι και την Ερτόπεν και την πρώτη μου εκπομπή. Μαρία. Να συμπληρώσω κάτι, αγαπητέ συνάδελφοι. Ό,τι θέλεις. Σε αυτά που λες είναι ότι στην βλαχοκόστινα την Ελλάδα που βρισκόμαστε και θέλουμε να δείχνουμε ότι τα μίντια έχουν αυτή την εξέλιξη. Τρομερή. Και έχουμε και site και τα λοιπά. Προφανώς ο κόσμος θεωρεί ότι πίσω από όλη αυτή την ενημέρωση που παίρνει ένα δευτερόλεπτο και την αγωνία κρύβονται μεγάλες ομάδες, αλίμονο, γκρουπ, ρεπορτάζ, ενώ είναι ένας καψερός ή δύο το πολύ, οι οποίοι τους έχουν βγει τα μάτια, δεν μπορούν να κουνηθούν ούτε να πάνε μέχρι την τουαλέτα και να φάνε ένα σάντουιτς στο διάλειμμα τους, δεν υπάρχει κανένα διάλειμμα για να ανεβάζουν αυτές τις ειδήσεις. Οπότε για να ανεβάζουν αυτή τη σαβούρα κάποτε πρέπει να μιλήσουμε και για άλλα θέματα. Τι ρόλο παίζει η υπερτροφοδότηση με ειδήσεις, με σαβούρες ειδήσεις, με σαβούρες θα πω εγώ, τι ρόλο παίζει στην πραγματική ενημέρωση και πώς αυτή η σαβούρα καλύπτει την πραγματική είδηση. Καλύπτει την πραγματική είδηση και πώς εξυπηρετεί οι καταστάσεις μια είδηση να καλύπτει την άλλη, για να μην αποτυπώνεται τελικά τίποτα. Ναι. Απλώς το κοινό ένα διφάγο να περιμένει το καινούργιο και πάνω σε αυτήν την ιστορία να είμαστε εμείς, αυτοί οι συνάδελφοι, αυτά τα παιδιά, γιατί κυρίως στα site να πούμε ότι είναι από νέους συναδέλφους. Βεβαίως. Είναι φοιτητές, οι οποίοι δουλεύουν πολύ από το σπίτι τους. Φυσικά ούτε φαίνεται ποτέ η δουλειά τους. Πλέον έχει χαθεί ο έλεγχος ποιοι συνεργάζονται με τα site, πόσο έμπειροι είναι, τι ρόλο βαράνε, οι εργοδότες τους, αν τους πληρώνουν, αν τους ασφαλίζουν, είναι τεράστια τα ζητήματα. Μπορούμε να κάνουμε εκατοντάδες εκπομπές και να μην το έχουμε καλύψει το θέμα. Θα τις κάνουμε όμως, δεν ξέρω αν θα είναι εκατοντάδες, μακάρι να είναι. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε, Μαρία, και με αφορμή τη δική σου την κίνηση. Μπαίνω δίπλα, αν μου επιτρέπεις, κι εγώ σε αυτό που ξεκίνησες. Μπαίνω δίπλα κι εγώ και δηλώνω υπεύθυνα στους ακροατές ότι είμαι διατεθειμένος να μιλήσω με ονόματα και με στοιχεία και να δούμε τότε που θα έχουν να κρυφτούν όλοι αυτοί οι κύριοι οι οποίοι εμφανίζονται τώρα ως μηντιάρχες, ας μου επιτραπεί, της πορδής. Μαρία. Ναι. Έτσι ακριβώς είναι. Πρέπει να γίνουν όσο πιο αποκαλυπτικά
οι καταθέσεις των ανθρώπων που είναι μέσα στο χώρο. Δεν πάει άλλο και δεν θα έχουμε και κανένα μέλλον πλέον. Αν συνεχίσει αυτό το πράγμα δεν θα έχει κανένα μέλλον ούτε η ενημέρωση, ούτε και εμείς οι ίδιοι δεν θα έχουμε κανένα λόγο επαγγελματικής ύπαρξης. Ήδη τίθεται ένα αμφιβόλο ο ρόλος μας μέσα σε ένα τέτοιο σιχαμερό περιβάλλον. Σιχαμερό, τίποτα λιγότερο. Νομίζω ότι αυτό που είχε πιο σημαντική δύναμη στο κείμενο που έγραψα ήταν ο επίλογος ότι προτιμώ λάτζα σε εργοστάσιο παρά δημοσιογράφος ξεφτύλας. Μα δεν το συζητάμε. Και το εννοώ αυτό το πράγμα. Φυσικά. Εννοείται ότι είναι πολύ πιο αξιοπρεπές, απείρως πιο αξιοπρεπές και πιο ανθρώπινο. Και στο κάτω-κάτω να πω και κάτι, τουλάχιστον ομιλών και οι περισσότεροι δημοσιογράφοι που κάνουν αυτή τη δουλειά γιατί τη γουστάρουνε, δεν έχουν κανένα ψώνιο να λένε ότι είναι δημοσιογράφοι. Προσωπικά δεν έχω κανένα πρόβλημα να γίνω ούτε περιπτεράς, ούτε να πάω να ξεφορτώνω στη Λάχανο. Κανένα απολύτως πρόβλημα. Μα δεν είναι θέμα προβλήματος ευτυχίας ή να πούμε ότι γιατί δεν είμαι πια δημοσιογράφος, αυτό που σπούδασα, αυτό που έχω στο βιογραφικό μου τόσα χρόνια. Το θέμα είναι επιβίωση. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει επιλογή. Υπάρχει επιβίωση. Όταν δεν έχουμε να πληρώσουμε τους λογαριασμούς μας, όταν ζούμε με δανεικά, όταν πολλοί από εμάς ζούμε με τις συντάξεις των γονιών μας, οι οποίοι αργά ή γρήγορα οι άνθρωποι θα φύγουν και θα μείνουμε εμείς 40-50 χρονών έτσι. Ξέρεις ποιος είναι ο αντίλογος τους, Μαρία? Ξέρεις ποιος είναι ο αντίλογος που αντιμετωπίσαμε και εμείς οι εργαζόμενοι στο The Press Project, ας πούμε, σήμερα το όνομά του, και συνεχίζουμε την άλλη εβδομάδα τα καλούδια που του ετοιμάζουμε? Ξέρεις ποιος είναι ο αντίλογος που υπάρχει από όλους αυτούς τους κυρίους? Μα τόσα μπορούμε. Τι θέλετε, να κλείσουμε? Ναι ρε κύριε, να κλείσεις. Αν είναι να παρέχεις συνθήκες εργασίας μεσαίωνα και την ίδια στιγμή να μου βγαίνεις και να μου λες, να μου κάνεις κριτική για το μνημόνιο, για το τρίτο μνημόνιο, και εσύ στην επιχείρησή σου να έχεις φέρει ήδη το πέμπτο μνημόνιο, ναι ρε φίλε, να κλείσεις. Δηλαδή με συγχωρείς, εάν ήταν μια οποιαδήποτε επιχείρηση, ένας μπακάλης, ένας μανάβης της γειτονιάς ή ένα εργοστάσιο, θα ετίθετο τέτοιο θέμα? Εάν μπορεί να κλείσει και αν οι εργαζόμενοι πρέπει να υπομισθούν το όραμα, είναι και το όραμα. Το όραμα σημαίνει το προσωπικό ψώνιο. Βέβαια. Αλλά σημαίνει και άλλα πράγματα, θα τα πούμε κι αυτά. Λοιπόν, επειδή λοιπόν σου λέει, μα δεν βγαίνω να δώσω άλλα, κλείστο, ναι, δεν είναι καθόλου κακό να το κλείσεις. Δεν είναι καθόλου, ακούγεται κάπως, να κλείσει, δεν θέλετε την ανάπτυξη, δεν θέλετε την... Μα αυτό το πράγμα δεν είναι ανάπτυξη. Ανάπτυξη δεν είναι να δουλεύεις με δούλους. Δεν μπορείς να αναπτυχθείς σε βάρος των άλλων. Και ποιον άλλον? Των πλέον αδύναμων. Μαρία, αυτή η κουβέντα δεν έχει τελειωμό και την επόμενη εβδομάδα θα φέρω στο στούντιο εδώ, στο ραδιοθάλαμο, θα φέρω και το πιεσόμετρό μου, γιατί ήδη νομίζω η πίεση μου αυτή τη στιγμή έχει ανέβει. Όχι, δεν θα το ήθελα αυτό. Είπαμε να διατηρήσουμε τουλάχιστον την ψυχραιμία μας για να μπορέσουμε να μιλήσουμε. Τουλάχιστον από το μικρόφωνο της Ερτόπεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Βεβαίως. Να δώσουμε το μικρόφωνο και όπως έχουμε συνεννοηθεί, όπως έχουμε υποσχεθεί μάλλον με όλους τους συνεργάτες και ανθρώπους που δουλεύουν στην Ερτόπεν, το ζήτημα είναι να ανοίξει όχι μόνο για το χώρο της δημοσιογραφίας, γενικότερα. Φυσικά. Τους ανθρώπους τους απλήρωτους, για τους ανθρώπους που δουλεύουν σε αυτές τις συνθήκες τις απαράδεκτες, να καταθέσουν, να έρθουν στην Ερτόπεν, να τους δώσουμε ώρα, να τους δώσουμε μικρόφωνο, να πούνε και αυτοί οι άνθρωποι τι βιώνουν σε όλο αυτό τον εργασιακό μεσαίωνα που ζούμε, ο οποίος δυστυχώς δεν έχει επιστροφή. Θέλω να κλείσουμε την συνομιλία μας και σε λίγο και την εκπομπή, γιατί τελειώνει ο χρόνος, με ένα ανεκδοτολογικό περιστατικό που θέλω να πω έτσι για να χαμογελάσουμε και λίγο. Όταν είχε γίνει το 2013 η φρικαλαιότητα εκείνη, η κτηνοδία με τη Μανολάδα, που εκείνος ο εξαιρετικός κύριος, ο Φραουλάρχης, είχε πυροβολήσει με την ομάδα του εκεί, τους μπιστικούς του, είχε πυροβολήσει τους απλήρωτους εργαζόμενους, οι οποίοι ήταν στο σύνολό τους αλλοδαποί.
Τότε κάποιος δημοσιογράφος, συνάδελφος, πολύ γνωστός, είχε κατέβει για να κάνει ρεπορτάζ. Τότε λοιπόν του αποκάλυψαν, με αφορμή το ρεπορτάζ, του αποκάλυψαν οι εργαζόμενοι εκεί στις φραουλοφυτίες ότι παίρνουν 20 ευρώ μεροκάματο. Και είπε ο Δόλιος ο δημοσιογράφος, τι λέτε βρε παιδιά, και ζείτε με 20 ευρώ μεροκάματο? Την ίδια στιγμή όμως ο κόσμος που τον άκουγε από την τηλεόραση δεν ήξερε ότι ο ίδιος έπαιρνε 15. Αλλά έπρεπε να το πει, διότι δεν μπορούσε να πει τίποτα άλλο. Αν ήξερε εκείνη δηλαδή τη στιγμή ο κόσμος ότι ο δημοσιογράφος που έλεγε για τους καημένους, και όντως οι άνθρωποι, τους εργαζόμενους κάτω, τους αλλοδαπούς που έπαιρναν 20 ευρώ, και ο ίδιος ο δημοσιογράφος που το έλεγε δεν έπαιρνε ούτε αυτά. Και τα ακούγαμε εμείς μέσα εκεί και γελούσαμε με τα χάλια μας. Αυτά ας ξέρει ο κόσμος, ας γνωρίζει, και βεβαίως να θυμάται πάντα ότι όταν μιλάμε για δημοσιογράφους δεν μιλάμε για τηλεπαρουσιαστές και τηλεπερσόνες, έτσι, δεν μιλάμε αυτούς τους οποίους γνωρίζει μέσα από τα υπερπολιτελή στούντιο των μεγάλων καναλιών. Δεν μιλάμε για αυτούς, αυτοί δεν είναι δημοσιογράφοι, είναι τηλεπαρουσιαστές, είναι εγκόμενοι πολιτικών, είναι, μόνο δημοσιογράφοι δεν είναι. Εντάξει. Λοιπόν, όντως σήμερα νομίζω ότι κάναμε μια πολύ όμορφη κουβέντα. Εύχομαι να ακολουθήσουμε και στις επόμενες εκπομπές σου. Θα έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Δεν μπορούν να μην ακολουθήσουν. Και να θέλουμε, όταν ξεκινάς κάτι τέτοιο, πλέον σε παίρνει το ίδιο το θέμα από κάτω και να θες να σταματήσεις από ένα σημείο και μετά δεν γίνεται. Μαρία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή δύναμη. Να είσαι καλά, Παύλο, καλή αρχή. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Μια παρέα, λαϊκά σεμνά και ωραία. Να γίνουμε μια παρέα, λαϊκά σεμνά και ωραία. Αφιστολά τα ψευτικά και έλατε στα ρεμπετικά. Τέλεια και καραντουζένια θα μας διώξουν κάθε έννοια. Τέλεια και καραντουζένια θα μας διώξουν κάθε έννοια. Αφιστολά τα ψευτικά και έλατε στα ρεμπετικά. Μιλάνε στις καρδιές μας, στους καημούς και στις χαρές μας. Που μιλάνε στις καρδιές μας, στους καημούς και στις χαρές μας. Φίλοι και φίλες, ακροατές της Ερτόπεν, αυτό ήταν, δεν έχει άλλο. Ήταν η πρώτη εκπομπή του Σάββατο να είναι μάστορα με τον Παύλο Κυρκασίδη. Μαζί πάλι το επόμενο Σάββατο στις 11 το πρωί. Στον ήχο ήταν ο κύριος Γιάννης Ασημακόπουλος και στην σημερινή εκπομπή ακούστηκαν οι καλλιτέχνες Μπάμπης Μαρκάκης, Διονύσης Σαββόπουλος, Θέμης Ανδρεάδης, Δημήτρης Κοντογιάννης, ο Λεμπέσης και φυσικά ο μοναδικός, ο ανεπανάληπτος, ο Κώστας Ζουράρης. Έλα Κώστα, πες μας κάτι, να κλείσουμε όμορφα την εκπομπή όπως την αρχίσαμε. Άνοιξε μας λίγο ακόμη την καμπαρτίνα σου, να δούμε πόσο μεγάλη την έχεις στην παιδεία σου και καταρχάς πες μας από πού έρχεσαι. Έρχομαι από μακριά. Οι συλλέκτριες των κρόκων της θύρας έρχονται δίπλα μου και παγεμένες δίπλα με τον βόρειο των άνεμου οι μυροφόρες με την χρυσή των αγγέλων αντανάκλαση. Α, μπράβο, αυτό ακριβώς ήθελα να πω κι εγώ. Άντε, γεια σας φίλοι μου και ζωή σε εμάς.